σε αυτή τη φάση του χυτηρίου θα καλύψουμε αυτό εδώ το ποτήρι, όπως λέγεται, θα το καλύψουμε με γύψο. Αυτή είναι η δουλειά που θα δείξουμε τώρα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε κάποια αντικείμενα που θέλουμε να παράγουμε, δαχτυλίδια, κάποια άλλα στοιχεία για μενταγιόν κτλ. Τα οποία σε αυτή τη φάση, έτσι όπως τα έχουμε εδώ, είναι σε κερί, σε ένα είδος κεριού, και θα τα αναπαράγουμε ακριβώς τα ίδια αντικείμενα σε μέταλλο. Λοιπόν, τα έχουμε προετοιμάσει δηλαδή στο κερί, το οποίο φαίνεται αυτό σε άλλο βίντεο πώς γίνεται η προετοιμασία τους, και σε αυτή τη φάση τώρα θα κάνουμε ένα ενδιάμεσο στάδιο για την αναπαραγωγή τους σε μέταλλο. Λοιπόν, οπότε έχουμε αυτή εδώ την βάση, τη λαστιχένια, καουτσούκ είναι, πάνω στην οποία έχουμε στηρίξει αυτό το δέντρο, δηλαδή έναν άξονα ας πούμε, πάνω στον οποίο άξονα έχουμε κολλήσει τα διάφορα κοσμήματα ας πούμε, δαχτυλίδια κτλ, τα οποία θα αναπαράγουμε όπως είπαμε σε μέταλλο. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε σε αυτή τη φάση είναι το ζύγισμα. Κοιτάμε εδώ πέρα και γράφει 177 γραμμάρια είναι το βάρος του λάστιχου. Κάνουμε μία ζύγιση εδώ με τη ζυγαριά και η ζύγιση μας δείχνει 195 γραμμάρια. Αν αφαιρέσουμε από τα 195 τα 177 βγαίνει 18 γραμμάρια και συμπεραίνουμε ότι 18 γραμμάρια είναι το βάρος των κεριών. Δηλαδή το βάρος αυτού του μπλε υλικού συνολικά. Εφόσον είναι 18 γραμμάρια αυτό, θα το αντιστοιχίσουμε, επί 11 το πολλαπλασιάσουμε, με το βάρος του ασημιού που θα χρειαστούμε στην τελική φάση της χύτευσης. Οπότε, καλύπτουμε τώρα αυτό εδώ το δέντρο, έτσι όπως είναι, το καλύπτουμε με αυτό το σωλήνα, ας πούμε, τον κύλινδρο, τον μεταλλικό, το σιδερένιο. Λοιπόν, σφινώνει ο κύλινδρος, ο σιδερένιος μέσα στη βάση αυτή και κάνουμε και κάποιες επιπλέον εργασίες, επειδή εδώ ο κύλινδρος είναι τρίπιος, του κάνουμε ένα μπάλωμα εδώ προσωρινό, που δεν είναι μονιμότερο του προσωρινού. Λοιπόν, και με χαρτοτενία κολλάμε τη χαρτοτενία στο χείλος του σιδερένου κύλινδρου, γιατί θα φανεί στην πορεία ότι ο γύψος, αν δεν έχουμε κάνει αυτή τη δουλειά, θα χυθεί έξω. Οπότε, ετοιμάζουμε αυτό το πράγμα. Τώρα, έχουμε ζυγίσει 1000 γραμμάρια, 1 κιλό δηλαδή γύψου και 400 γραμμάρια νερού. Λίγο χλιαρό είναι το νερό. Τώρα θα αναμίξουμε αυτά με τον τρόπο που αναμειγνύουμε το αλεύρι με το νερό για να κάνουμε κέικ. Το βάζουμε με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, μίξερ. Έχουμε εδώ το μίξερ και κάνουμε το ανακάτεμα. Και φαίνεται, αλλά το ανακάτεμα γίνεται ακριβώς όπως γίνεται και το βασιλόπιτο. Λοιπόν, γαλγώνουμε λίγο εδώ το μίξερ μας. Λοιπόν, τελειώσαμε με το ανακάτεμα, το μείγμα μας είναι αρκετά ομοιογενές και θα το μεταφέρουμε σε ένα μηχάνημα εδώ δίπλα, στο οποίο μηχάνημα γίνεται η εξής δουλειά. Οι φουσκάλες που υπάρχουν, που έχουν δημιουργηθεί κατά τη διάρκεια του ανακατέματος, οι φουσκάλες του αέρα δηλαδή που έχουν δημιουργηθεί, θα αφαιρεθούν. Αυτό το μηχάνημα είναι μια αρχεία καινού, δηλαδή τραβάει τον αέρα που υπάρχει μέσα στο μείγμα, το τραβάει προς τα πάνω.
το στάδιο της διαδικασίας αυτής έχει τελειώσει. Τώρα θα περιμένουμε, ρίχνουμε και λίγο ακόμα μέχρι να φτάσουμε μέχρι το χείλος αυτού του μούφλου, του σιδερένιου κυλίνδρου. Λοιπόν, και θα περιμένουμε μισή ώρα περίπου να στεγνώψει το μείγμα αυτό του γύψου με το νερό, για να περάσουμε στο επόμενο στάδιο της διαδικασίας του χυτηρίου που λέγεται αποκέρωση. Έχει περάσει περίπου μισή ώρα από την προηγούμενη φάση, αυτή που δείξαμε, και ο γύψος έχει πλέον στεγνώσει κανονικά, έχει στεροποιηθεί. Οπότε βγάλαμε πρώτα τη λαστιχένια βάση και βλέπουμε εδώ το κερί, τη βάση, το κάτω μέρος του άξονα του δέντρου, το οποίο έχει καλυφθεί ολόκληρο πλέον από το γύψο. Λοιπόν, το καθαρίζουμε λίγο αυτό εδώ, το φέρνουμε στα ίσια του. Εντάξει. Βγάζουμε και αυτό το χαρτί που δεν μας χρειάζεται πλέον. Αυτό, στα χαρτιά δεν παίζουμε κανένα ρόλο πια. Και σημειώνουμε πάνω εδώ το νούμερο 18, που είναι τα γραμμάρια του κεριού που περιέχεται μέσα σε αυτό το γύψο, 18 γραμμάρια κερί, το οποίο θα αντιστοιχεί περίπου σε 198-200 γραμμάρια ασίμι, μιας και το χυτήριο αυτό θα το κάνουμε σε ασίμι. Τώρα, αυτό εδώ όπως είναι, θα το βάλουμε σε ένα φουρνάκι περίπου στους 200 βαθμούς και τι θα συμβεί σε αυτό το φουρνάκι. Το κερί θα λιώνει περίπου στους 80-100 βαθμούς, θα λιώσει το κερί και θα τρέξει, θα φύγει δηλαδή όλο το κερί που υπάρχει εδώ μέσα, όλο το μπλε δέντρο που είχαμε δει πριν, θα τρέξει και θα φύγει και θα πάει να πέσει, θα φύγει δηλαδή μέσα από εδώ, και στη θέση του κεριού θα μείνουν οι τρύπες όπου θα αντιστοιχούν στα αντικείμενα τα οποία θέλουμε να αναπαράγουμε, δαχτυλίδια κτλ. Αυτό. Το ποτήρι έμεινε 2 ώρες στην αποκέρωση, με αποτέλεσμα να αδειάσει εντελώς από το κερί, το οποίο χύθηκε μέσα στο τάσι στην αποκέρωση.